ένα στην τιμονή με κόντρικο. Το χάπι της αμαρτίας, την τελευταία πισαλίδα του τεπών. Η προσωποποιημένη αναστάτωση του γυναικείου οργασμού. Κυρίες και κύριοι, καλό και είναι υποδεχτείτε τον ένα και μοναδικό International Playboy, Mr. Τόνι Σφίνο! Τι φτιάνετε, για να μην πέρασε μια μοίρα. Η μοίρα της μαρμούτας. Εδώ και πάλι ο Τόνι με τους Playmates. Again in Makalare. But this year we choose αόριστος ομαλός. To speak in English because we have so many foreigners and tourists. How many of you are foreigners and tourists? 100. At least. Okay. Έλα, δεν θα πούμε πολλά, θα ξεκινήσουμε να τραγουδήσουμε τραγούδια τα οποία είναι υπέρτατα στο τσουτσούρωμα και you are all familiar with them. Το επόμενο είναι Βεβαίως τώρα δεν τα κούνησες να βάζεις. Μα τι με φωνάζει έτσι. Γιατί σ' όλα είναι μέσα. Κάνω πάλι σκοπό και μια φορά να μην πω ξανά. Με φωνάζει έτσι. Γιατί σ' όλα είναι μέσα.